Στο θέμα του Ιράν αποδεικνύεται για ακόμα μια φορά ότι η αριστερά είναι ο καρκίνος της Ευρώπης. Το μουσουλμανικό θεοκρατικό καθεστώς στο Ιράν φυλακίζει, βασανίζει και εκτελεί όποιον διαφωνεί μαζί του. Θύματά του χιλιάδες πολίτες, γυναίκες, δημοσιογράφοι. Όλοι όσοι έχουν διαφορετική άποψη κινδυνεύουν. Μαζί τους κινδυνεύουν και η δημοκρατία και η ελευθερία. Κι όμως η Ευρώπη σιωπά. Πού είναι οι πορείες για τους ξυλοδαρμούς και τις δολοφονίες γυναικών που δεν φορούν μπούρκα και μαντίλα? Πού είναι οι οργανωμένες διαμαρτυρίες έξω από τις πρεσβείες του Ιράν? Πού είναι η Γκρέτα? Πού είναι η Γαλλίδα Ευρωβουλευτής Ρίμα Χασάν, ο Ιάσον Αποστολόπουλος, η Πέρκα και όλα τα ναυάγια που ταξίδευαν με το Μαντλίν και τις φλωτίλες για τα τηλεοπτικά σόου υπέρ των Παλαιστινίων? Πού είναι οι φρυπαλαιστινάκηδες, τους έφαγε η γάτα τη γλώσσα? Μήπως γιατί η αριστερά χαϊδεύει το σκληρό μουσουλμανικό καθεστώς του Ιράν? Μήπως γιατί τα πετροδόλαρα του Ιράν είναι πολλά? Μήπως γιατί δεν θέλουν να στεναχωρήσουν την Τουρκία και το Κατάρ? Ή μήπως γιατί απλώς είναι ψεύτες και γελοί υποκριτές? Ας μην ξεχνάμε ότι η ευρωπαϊκή και ειδικά η γαλλική αριστερά είχε καλωσορίσει τον Αγιατολάχ Χομεϊνί και την ανατροπή του Σάχη. Και τι κατάφεραν? Να γυρίσουν το Ιράν 100 χρόνια πίσω. Να ζουν οι γυναίκες σε καθεστώς τρόμου με μηδενικά δικαιώματα. Γι' αυτό, στο θέμα του Ιράν, αποδεικνύεται για ακόμα μια φορά ότι η αριστερά είναι ο καρκίνος της Ευρώπης. Δεν είναι με τον άνθρωπο, ούτε με τον αδύναμο, ούτε με τις γυναίκες. Είναι μόνο με ό,τι εξυπηρετεί το αφήγημά τους. Και οι Ιρανοί πολίτες που διψούν για δημοκρατία και ελευθερία και το πληρώνουν με τη ζωή τους, δεν το εξυπηρετούν. Οπότε, ας πεθάνουν. Καρφί δεν σας καίγεται. Καρφί δεν σας καίγεται. Free Iran!